Πώς φτάνει στο τέλος του ένα πολιτικό κόμμα? Συνήθως είναι μια διαδικασία αργή, σχεδόν αθόρυβη, μια πορεία προς την πολιτική αφάνεια. Τι γίνεται όμως όταν ένα κόμμα καλείται να επιλέξει το ίδιο το τέλος του? Σήμερα θα εξετάσουμε μια πρόταση που ακούγεται σπάνια, ειδικά όταν έρχεται από τα σπλάχνα ενός μεγάλου κόμματος, την ιδέα της οικειοθελούς αυτοδιάλυσης. Ας μπούμε λοιπόν κατευθείαν στο θέμα. Αυτή εδώ είναι η φράση που άνοιξε μια τεράστια συζήτηση. Μια πρόταση τόσο ακραία που σπάνια τη βλέπει κανείς γραμμένη τόσο καθαρά. Αλλά το πιο ενδιαφέρον δεν είναι η ίδια η πρόταση, είναι από ποιον προέρχεται. Δεν μιλάμε για κάποιον εξωτερικό παρατηρητή ή πολιτικό αντίπαλο. Μιλάμε για τον Σπύρο Δεδόγλου, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ίδιου του κόμματος. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, αλλάζει εντελώς το βάρος της κουβέντας. Το ερώτημα είναι προφανές. Γιατί? Γιατί ένας τέλεχος να φτάσει στο σημείο να προτείνει κάτι τόσο δραστικό? Πάμε να δούμε λίγο το σκεπτικό του. Ποια είναι η διάγνωση της κατάστασης που τον οδηγεί σε ένα τόσο ακραίο συμπέρασμα? Εδώ είναι η καρδιά όλου του επιχειρήματος. Η πεποίθηση ότι ο ιστορικός κύκλος του κόμματος έχει απλά κλείσει, οριστικά και αμετάκλητα. Δεν πρόκειται για μια απλή κρίση, για μια περίοδο αναταραχής ή για ένα κακό εκλογικό αποτέλεσμα. Η θέση εδώ είναι ότι μιλάμε για το τέλος μιας ολόκληρης ιστορικής διαδρομής. Και πώς μεταφράζεται αυτό το τέλος εποχής στην καθημερινή πολιτική πραγματικότητα? Κοιτάξτε, με το πιο απλό και ίσως τον πιο σκληρό τρόπο. Το κόμμα, σύμφωνα με τον αρθρογράφο, έχει χάσει τη φωνή του. Έχει χάσει την επαφή του με την κοινωνία. Ό,τι και να πει, ό,τι και να προτείνει, είναι σαν να μιλάει στο κενό. Λοιπόν, η ανάλυση εδώ γίνεται πιο σύνθετη, γιατί δεν φταίει ένα μόνο πράγμα. Υπάρχουν, από τη μία, οι εσωτερικοί λόγοι. Οι προτάσεις του κόμματος, όπως λέει, δεν αξιολογούνται καν, πέφτουν στο κενό. Ταυτόχρονα, οι όποιες προσπάθειες για συνεργασία με άλλες δυνάμεις του προοδευτικού χώρου έχουν αποτύχει ξανά και ξανά. Αλλά υπάρχει και ο εξωτερικός παράγοντας, που ίσως είναι και ο πιο καθοριστικός. Ο κόσμος γύρω μας έχει αλλάξει. Οι νέες συνθήκες, παγκοσμίως, απαιτούν νέες ιδέες, νέες πρωτοβουλίες. Και το επιχείρημα είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ, όπως είναι σήμερα, απλά δεν μπορεί να παίξει ουσιαστικό ρόλο σε αυτό το καινούριο τοπίο. Αφού λοιπόν η περιγραφή του προβλήματος είναι τόσο ζωφερή, ποια είναι η λύση? Εδώ είναι που η πρόταση παίρνει μια άλλη τροπή. Δεν παρουσιάζεται ως ήττα ή ως παραδοχή αποτυχίας. Αντίθετα, προβάλλεται ως μια πράξη αξιοπρέπειας, μια έντιμη επιλογή. Αυτή η εικόνα, νομίζω, βάζει το δίλημμα στην πιο ομή του μορφή. Σύμφωνα με αυτή τη λογική, το ερώτημα δεν είναι αν το κόμμα θα τελειώσει, αλλά πώς θα τελειώσει. Θα είναι μια συντεταγμένη, έντιμη έξοδος που διασώζει την ιστορία του, ή θα είναι ένας αργός, βασανιστικός πολιτικός θάνατος, μια κατάρρευση που θα τα απαξιώσει όλα? Η επιλογή για τον αρθρογράφο είναι ξεκάθαρη. Και εδώ ερχόμαστε στον σκληρό πυρήνα της πολιτικής λογικής. Είναι απλό. Ένα κόμμα που κάποτε κράτησε τα ενία της χώρας, που κυβέρνησε, απλά δεν γίνεται τώρα να αγωνιά αν θα πιάσει το 3% για να μπει στη Βουλή. Είναι θέμα πολιτικής αξιοπρέπειας, αλλά και ρεαλισμού. Γιατί, όπως υποστηρίζεται, αυτό το βλέπει όλη η κοινωνία, το ξέρουν τα στελέχη και η ηγεσία οφείλει πλέον να το παραδεχτεί. Βέβαια, η πρόταση για αυτοδιάλυση δεν είναι απλά μια πρόταση για γκρέμισμα. Δεν είναι μηδενιστική. Συνδέεται άμεσα με ένα όραμα για την επόμενη μέρα, για το τι θα μπορούσε να χτιστεί πάνω στα ερείπια. Και αυτό είναι το όνομα του διαδόχου σχήματος. Ενιαία προοδευτική έκφραση. Εδώ όμως η κρίσιμη λεπτομέρεια είναι ο ορισμός. Δεν μιλάμε για ένα ακόμα κόμμα που θα φτιαχτεί από τις ηγεσίες σε κλειστά γραφεία. Η ιδέα είναι για ένα κίνημα που θα γεννηθεί από κάτω προς τα πάνω, μέσα από τους πολίτες, με πηγή έμπνευσης, όπως σημειώνεται, την προσωπικότητα του πρώην ηγέτη Αλέξη Τσίπρα. Και για να μην μείνουν όλα αυτά απλά θεωρίες και ευχολόγια, η πρόταση γίνεται εξαιρετικά συγκεκριμένη. Μετατρέπεται σε ένα πρακτικό σχέδιο δράσης. Ένα είδος τελεσιγράφου. Ο οδικός χάρτης που προτείνεται είναι σχεδόν σοκαριστικά απλός. 3 βήματα. 1. Η Κεντρική Επιτροπή παίρνει την απόφαση. 2. Ορίζει ημερομηνία για συνέδριο. Και 3. Το πιο σημαντικό, αυτό το συνέδριο θα έχει ένα και μόνο ένα θέμα στην ατζέντα του. Την αυτοδιάλυση. Τίποτα άλλο. Μια καθαρή ψηφοφορία. Ναι ή όχι. Τόσο απλά. Το μήνυμα πίσω από αυτό το σχέδιο είναι σαφές. Ο χρόνος για συζητήσεις, αναλύσεις και καθυστερήσεις έχει τελειώσει.
Είναι μια δραματική έκκληση προς όλους, προς ολόκληρο τον μηχανισμό του κόμματος, να αναλάβουν συλλογικά την ευθύνη τους και να την αναλάβουν τώρα. Και όλη αυτή η ιστορία μας αφήνει στο τέλος με ένα πολύ μεγαλύτερο, σχεδόν φιλοσοφικό ερώτημα. Για οποιοδήποτε πολιτικό κόμμα φτάνει σε ένα τέτοιο οριακό σημείο, ποια είναι τελικά η υπέρτατη πράξη ευθύνης? Είναι να παλεύει για την επιβίωσή του με νύχια και με δόντια πάση θυσία? Ή μήπως η μεγαλύτερη ευθύνη είναι να αναγνωρίσει ότι ο κύκλος του έκλεισε και να κάνει στην άκρη για να επιτρέψει σε κάτι νέο να γεννηθεί? Ένα ερώτημα που, όπως καταλαβαίνετε, δεν έχει εύκολη απάντηση.